Αυτονόητο είναι επομένως πόση σημασία έχει να πάρουμε έστω και ένα βαθμό στο σημερινό παιχνίδι. Εδώ βλέπουμε τον Ισπανό διαιτητή Εμίλιαν. Πήδηξε ο Σκαρτάδος, χάθηκε η μπάλα, έρχεται δυνατά ο Καράς και ανοίγει για τον Σμολάρεκ, φεύγει ο Σμολάρεκ. Ο Σμολάρεκ στην περιοχή πάντα, παλιά και είναι το offside, είναι offside και δεν μετράει το γκολ. Το σημειώνει ο Λέσνια, αλλά είναι offside που σημειώνει αμέσως ο επόπτης, δεν μετράει το γκολ. Ευνηδιάστηκε η άμυνά μας στο πρώτο λεπτό από αυτή τη βαθιά μπαλιά. Μπαλιά που δεν περνάει από τον Μαυρίδη, Κοφίδης με την μπάλα. Κακό κοντρόλ, τη χάνει ο Σάβας Κοφίδης. Οι Πολωνοί τώρα με τον Μάτιτσικ. Ο αρχηγός, ο Μάτιτσικ πάλι μέσα στην περιοχή και χέρι που έχει γίνει στο Σμόλαρεκ. Τελικά πλασάρει από κρύο μήνου, ήταν καθαρή ενέργεια αντικανονική του Σμόλαρεκ με το χέρι που δεν είδε ο τελεστής. Νέα σέντρα πάλι ο Σμόλαρεκ. Και έχουμε πέναλτι. Μόλις στο τρίτο λεπτό λοιπόν έχουμε πέναλτι υπέρ της Πολωνίας. Σε αυτή την ανατροπή που γίνεται στον Σμόλαρεκ υπάρχουν διαμαρτυρίες που ανεξάρτητα όμως από την φάση του πέναλτι αν ήταν ή όχι καθαρή, υπήρχε χέρι στην προηγούμενη φάση όπου ο Σμόλαρεκ. Ένα πέναλτι που θα πρέπει να ξαναδούμε στο replay για να είμαστε κατηγορηματικοί αν έπρεπε να δοθεί ή όχι από τον Ισπανό διαιτητή. Τζιεγκανόφσκι παίρνει φόρα. Και είναι το 1-0 για την Πολωνία μόλις στο τέταρτο λεπτό. Τζιεγκανόφσκι εδώ πανηγυρίζει. Το 1-0 που γίνεται με πέναλτι που ξαναβλέπουμε εδώ ήταν αδύνατο για το Μήνου να αντιδράσει. Αντωνίου, Σκαρτάδος, Σαραβάκος. Παλιά για τον Αναστόπουλο, η μπάλα φτάνει στον Αλαβάντα. Μέσα στην περιοχή κάνει άστοχο το σούτ του Αλαβάντα, αλλά έχει σημειωθεί και offside το Αλαβάντα. Δεν περνάει για τον Ξανθόπουλο η παλιά. Πάλι ο Σμολάρεκ. Ταρασίεβιτς Σμολάρεκ. Γίνεται και σέντα είναι ο Τζεγκανόφσκι. Από την άλλη πλευρά με κεφαλιά βρίσκει μέσα στην περιοχή και χάνεται η ευκαιρία από τον Ταρασίεβιτς. Ξανθόπουλος, πάλι Σκαρτάδος. Αναστόπουλος που μαρκάρεται στενά από τον Παύλακ. Αναστόπουλος στην περιοχή, ο Νίκος Αναστόπουλος πλασάρει και είναι το 1-1. Να το 1-1 λοιπόν, πολύ γρήγορα ισοφάριση για την ελληνική ομάδα στο 12ο λεπτό. Θαυμάσιο το πλασέ του Νίκου Αναστόπουλου, τον βλέπετε εδώ να πανηγυρίζει. Δέχεται και τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του. Ο Σκαρτάδος τον φυλάει. Να λοιπόν που πολύ γρήγορα ευτυχώς για μας ξαναφτάνουμε στην ισοφάριση, παίρνουμε το παιχνίδι στα ίσια με τον γκολ του Νίκου. Γρήγορα γίνεται η παλιά και οι Πολωνοί βγαίνουν στον ευνηδιασμό. Εκτελεί τώρα το κόρνερ ο Ταρασίεβιτς. Διώχνει ο Μαυρίδης. Γίνεται το απευθεία σούτ και είναι γκολ. Είναι offside. Δεν μετράει το γκολ και αυτό το γκολ δεν μετράει. Είναι offside. Ίσως γι' αυτό ο Μήνου όπως είδατε έμεινε τελείως απαθής. Δεν είχε καμία αντίδραση. Μετά από το κόρνερ έπιασε ένα μονοκόμματο σούτ. Να δούμε ποιος. Απέκτησε ο Μαυρίδης. Έγινε όπως βλέπετε και εσείς το μονοκόμματο σούτ από τον Οστρόφσκι. Ο Μήνου δεν έκανε καμία προσπάθεια. Προφανώς για... Η μπάλα στα καρέ έδιωξε ο Μαυρίδης. Προβολή του Σαραβάκου, τελικά η μπάλα στον Ξανθόπουλο και αντεπίθεση με τον Δημήτρη Σαραβάκο που δεν τη δίνει στον Αναστόπουλο, δεν έπρεπε να τη δώσει. Ήταν offside ο Νίκος Αναστόπουλος, έχει καταλογιστεί το offside. Είχε φύγει πολύ μπροστά ο Αναστόπουλος. Φίλοι και φίλες του ποδοσφαίρου, όπως έχετε αντιληφθεί, υπάρχει ένα πρόβλημα στον ήχο. Εδώ ήταν ένα φάουλ από τους Πολωνούς που εκτέλεσε ο Ταρασίεβιτς. Έχουν την μπάλα οι Πολωνοί, ένα πολύ ωραίο σουτ και μια εξίσου καλή απόκρουση του Μιν. Προσπαθεί ο Αναστόπουλος, κυνηγάει την μπάλα, ελέγχει ο Παύλακ, δίνει για τον Προύσικ. Στο χώρο του κέντρου οι Πολωνοί προσπαθούν να περάσουν την παλιά για τον Τζιεγκανόφσκι. Βγαίνει εκεί και ο Σμόλαρεκ, τον ανατρέπει ο Μίνου και ο Ισπανός διαιτητής, ο Αλαντρέν, δείχνει για δεύτερη φορά Τζιεγκανόφσκι της Λέγκια.
11 βήματα μακριά από τον Αντώνη Μίνου και ο Αντώνη Μίνου δεν τα καταφέρνει να συγκρατήσει την μπάλα. Η μπάλα πήγε ψηλά, λίγο κάτω από το οριζόντιο δοκάρι. 2-1 λοιπόν για τους Πολωνούς. Ενώ θέλουμε 5 λεπτά ακόμη για να λήξει το πρώτο ημίχρονο. Μπαράν, Ταρασίεβιτς. Περνάει από τον Ούρμπαν η μπάλα στον Ταρασίεβιτς. Στην περιοχή βγαίνει ο Μίνου. Αυτή τη φορά γίνεται καλή αλληλοκάλυψη από τους αμυντικούς. Χάσαμε και την κόντρα τώρα, για να δούμε. Δεν είναι ο Σάιτς, έβγει κανονικά. Βγαίνει ο Μίνου. Γίνεται η συνάντηση του Μίνου εκεί με τον άδικα ρημαρκτήροντι Πολωνοί. Σαραβάκος. Αντωνίου. Γίνεται η σέντρα. Κεφαλιά και out. Πολύ καλή κεφαλιά από τον Βατσινίλα. Κοιτάζει και το ρολόι του. Δεν ξέρω αν θα μας δώσει άλλο χρόνο. Εν πάση περιπτώσει ο Ξανθόπουλος. Γεράει η Πολωνία στα τελευταία αυτά λεπτά. Βγαίνουν και μπροστά με τον Λέσνιακ. Να λοιπόν στο τελευταίο λεπτό που κινδυνεύουμε, ο Λέσνιακ αναστρέφεται τελικά έξω από την περιοχή από τον παίζεται, λέει ο διαιτητής. Όχι, έχει δώσει φάουλ που έκανε ο Αλαβάνας στον Λέσνιακ. Αυτά έχει το ποδόσφαιρο σε αυτές τις περιπτώσεις τα τελευταία λεπτά. Όταν μια ομάδα προσπαθεί να ισοφαρίσει και παίζει όλοι μπροστά, κινδυνεύει να δεχτεί γκολ. Όμως αυτή τη στιγμή ο Ισπανός διαιτητής έχει προωθεί και ο Μανολάς στην επίθεση. Από την άλλη πλευρά πιάνει το κεφαλιά, πολύ ωραία. Κατευθείαν για τον Σέντρι που πήγε να φρυντιαστεί και έδιωξε την μπάλα με γροθιές. Ο Στερχάζη γυρίσει πίσω. Αυτός θα το χτυπήσει το φάουλ, ναι, αυτός θα το χτυπήσει. Πολύ ωραίο σουτ του Σαραβάκου και κόρνερ, παραχωρεί ο Σέντρι. Για τον Αντωνίου, ξανά ο Παπαϊάνου που βρίσκει τον Αποστολάκη. Ο Αποστολάκης ξεφεύγει όμορφα. Γυρίσει παλιά προς τον Παπαϊάνου και το 1-0 όχι, δεν έγινε. Νομίζαμε όλοι μας ότι έγινε το 1-0. Πέτυχε πάρα πολύ ωραία. Πήδηξε ο Μανολάς, πιάνει κεφαλιά, η μπάλα out. Αυτό στο πρόσωπο του Στερχάζη, προηγουμένως σε μια κόντρα με τον Βαβακούλα. Παπαϊωάννου. Μπαλιά ωραία για τον Αναστόπουλο. Ο Αναστόπουλος θέλει να πλασάρει και γίνεται το 1-0 από τον Μητρόπουλο. Ένα ωραίο γκολ στο 37ο λεπτό. Μια κοφτή παλιά του Παπαϊωάννου στον Αναστόπουλο, ο οποίος βγήκε σαν εξωδεξιά, βλέποντας ο Σέντρι να έχει βγει από τα δοκάρια του, δίνει στον Αναστόπουλο που βγαίνει, δεν είναι offside, βγήκε πίσω από την πλάτη, θα λέγαμε τον Ούγκρον μπακ. Βγαίνει ο Σέντρι κάπως, πασάρει στο Μητρόπουλο, ο Μητρόπουλος δεν ευνηδιάστηκε και κάνει το 1-0 στο 38ο λεπτό. Ο Τάσο Μητρόπουλος είναι το δεύτερο του γκολ στην εθνική ομάδα. Στη 42η του εμφάνιση στην εθνική ομάδα του Μητρόπουλου. Ξανά τον γκολ παρμένο από μια άλλη κάμερα. Πολύ ωραία παλιά του Αναστόπουλου που αξιοποίησε με το ιδανικό τρόπο ο Μητρόπουλος το 30ο. Η πρώτη αλλαγή. Ο Μπόντα κυνηγός δηλαδή μαζί με τον Στερχάζη. Πρώτη αλλαγή από ουγγρικής πλευράς. Η εθνική ομάδα παίζει με την εδεκάδα που... Μπόντα. Μπούρσα για τον Στερχάζη μέσα στην περιοχή και τελικά ο Βαβακούλας είναι που διώχνει από μακρύ τον κίνδυνο. Ντέταρη. Μπούρτσα. Ντέταρη. Ντέταρη κάνει το αριστερό σούτ και διώχνει σε κόρνερ ο Μίνο. Ένα μακρινό σούτ του Ντέταρη. Του Παπαϊάνου είναι η 12η εμφάνιση του Γιώργου Σκαρτάδου στην εθνική μας ομάδα. Εκεί προσπαθεί να περάσει ο Κοφίδης. Πολύ ωραία προσπάθεια του Αναστόπουλου μέσα στην περιοχή. Αποφεύγει το Σέντρι και κάνει το 2-0. Μια πάρα πολύ ωραία προσπάθεια του Αναστόπουλου που έφυγε στο κενό χώρο. Σε το Σέντρι, κοιτάξτε την παλιά του Κοφίδη. Στο κενό χώρο, πολύ όμορφη παλιά κοφτή του Κοφίδη. Πετάγει το Αναστόπουλος ανάμεσα από Ρότ και Γκάραμπα. Βγαίνει ο Σέντρι, ψύχρεμα τον αποφεύγει με προσποιήσεις και λιγμούς ο Αναστόπουλος και κάνει το 2-0 στο 65.
Το ξαναβλέπουμε αυτό το δεύτερο γκολ, το πολύ ωραίο γκολ του Αναστόπουλου στην πολύ έξυπνη παλιά στον κενοχώρο του Κοφίδη. Νάγκη, Τέταρη για τον Πρέσελερ, η σέντρα του Πρέσελερ, Βαβακούλας κόντρα, εκεί πέρα είναι ο Μπόντα που κάνει το 2-1. Προσπάθησε η σέντρα του Πρέσελερ ο Βαβακούλας να κάνει το κοντρόλ, δεν μπόρεσε να κάνει το επιτυχημένο κοντρόλ. Η μπάλα πήγε, κοιτάξτε εδώ, Πρέσελερ σεντράρει. Ο Βαβακούλας έχει την μπάλα, κάνει ένα κοντρόλ με το αριστερό πόδι, η μπάλα βγαίνει αριστερά εκεί που είναι ο Μπόντα. Ο Μπόντα κάνει το 2-1. Ξανά το γκολ στο 73. Τώρα το παιχνίδι ξαναπαίρνει ένα νέο ρυθμό. Βάζει ο Μανολάς εκεί πάντα σε καλή θέση, σιγουριά. Μητρόπουλος για τον Αναστόπουλο. Ο Αναστόπουλος που έχει τώρα μπροστά τον Ρότ, κοφεύει τον Ρότ, γυρίζει πολύ ωραία για τον Σαραβάκο. Ο Σαραβάκος σε καλή θέση, αλλά αστοχή. Μια μεγάλη ευκαιρία που δόθηκε ο Σαραβάκο. Ο Μίχος, δευτερόλεπτα πριν από την νίκη. Για μια άλλη φορά η ελληνική ομάδα θα καταφέρει εδώ offside ο Σαραβάκος να κερδίσει την Ουγγαρία, την οποία παραλαμβάνω κέρδισε το 79 στη Θεσσαλονίκη με 4-1. Την κέρδισε το 83 στη Βουδαπέστη με 3-2 και την κερδίσει σήμερα εδώ στην Αθήνα με 2-1 ελληνική ομάδα, με 2 γκολ του Μητρόπουλου στο 38, του Αναστόπουλου στο 65. Κέρδισε την Ουγγαρία 2-1, η οποία έχει καταφέρει να μειώσει το σκορ με τον Μπόντα στο 73. Στο πρώτο 20 λεπτό. Ο Σαραβάκος στο κόρνερ, κεφαλιά του Μητρόπουλου και είναι το 1-0, ακριβώς αυτό που λέγαμε. Πριν από μερικά δευτερόλεπτα πραγματοποιείται μετά την θαυμάσια κεφαλιά, να δούμε αν ήταν... Έβγαλε ο Σαβίδης στον Αντρελή, πολύ κοντά και η ισοφάριση από τον Χριστοφίλη. Από τον Ευαγόρα Χριστοφίλη λοιπόν, η ισοφάριση στο 31ο λεπτό για την κυπριακή ομάδα, καθώς έγινε πολύ ωραία. Προσπάθεια με τον Σαββίδη, ο οποίος μπαίνει με την περιοχή, κάνει το πλασάρισμα και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα ακριβώς στο 41ο λεπτό. Η Κύπρος προηγείται μετά από το ολέθριο αυτό λάθος της ελληνικής ομάδας. Ασφαλώς η ελληνική ομάδα είναι υποχρεωμένη να παίξει τώρα μια μαζική επίθεση με όλους τους κινδύνους που μπορεί να σημαίνει αυτό. Το σούτ από τον Παπαϊωάννου, κοντράρει η μπάλα και είναι στα δίκτυα. Η ισοφάριση λοιπόν έρχεται ακριβώς στο 46ο προς 40ο. Αντωνίου Παπαϊωάννου. Παλιά η κεφαλιά από τον Πατσινίλα. Η μπάλα είναι στα δίκτυα. Ένα εκπληκτικό γκολ για την ελληνική ομάδα. Το 3-2 ακριβώς στο Γιαρά. Δεν υπολόγισε σωστά. Η μπάλα τον ξεπέρασε. Ο Αναστόπουλος με δύναμη πήρε την μπάλα και έφυγε μπαίνοντας στην περιοχή. Ο Σταύρος ο Παπαδόπουλος έρχεται από πίσω. Εδώ κρατάει συνέχεια καθώς ο Αναστόπουλος δεν πέφτει. Και έχουμε το πέναλτι. Με τον Νίκο Αναστόπουλο να στέλνει για την τέταρτη φορά την μπάλα στα δίκτυα της κυπριακής ομάδας. Ξανά ο Αποστολάκης, η σέντρα και 1-0 από τον Αναστόπουλο στο 1ο λεπτό, στο 8ο λεπτό προσέμετο. Στο 53 ο Αναστόπουλος με ένα πολύ ωραίο γκολ, πολύ θεαματικό, πολύ εντυπωσιακό, ανοίγει το σκορ. Κοιτάξτε ξανά τη φάση. Ο Αποστολάκης κάνει τη σέντρα. Η κεφαλιά του Μανολά και το γυριστό, όχι δεν είναι του Μανολά, του Μίχου νομίζω ήταν, και το γυριστό του Αναστόπουλου και του Αντωνίου η κεφαλιά. Και ο πάγκος της ελληνικής ομάδας. Στο
Στο 60 λεπτό φάουλ λοιπόν και το 1-1 που γίνεται από το Παντζιαρά. Αν δεν απατώμε. Ευνηδιαστήκαμε όλοι θα λέγαμε. Όχι, ο Σάβα είναι. Ο Σάβα είναι, ναι. Ο Σάβα, ξανά κοιτάξτε, ενώ γίνονται συζητήσεις, ο Παπαϊωάννου για το τείχος, ο διαιτής, γίνεται η πάσα από το Γιανγκουδάκη στο Σάβα. Πολύ δυνατό σούτ, δεν μπόρεσε ο Παπαδόπουλος τον Όμιλο ένα βαθμό στο γήπεδο στα προκριματικά και απέναντι της θεωρούμενης σαν λιγότερο. Εδώ να δούμε το σούτ του Μπονόβα και γκολ. Προς τιμή φάνηκε ότι θα πιανε την μπάλα ο Χαρίτου και την άφησε να φύγει. Και γίνεται το 2-1 στο 63 και ο Παπαποστόλου. Ξαναδούμε τον γκολ. Ο Μπονόβας είναι σε θέση σουτ, κάνει το σουτ. Πέφτει ο Χαρίτου, φαίνεται θα μπλοκάρει την μπάλα, του φεύγει από τα χέρια και γίνεται το 2-1. Και διώχνουν οι Κύπροι, η μπάλα ξανάρχεται στον Αποστολάκη. Κόβει ο μισός, Γιανγκουδάκης, κερδίζει φάουλ από μαρκάρισμα του Μπονόβα. Έχει σφυριχθεί, όχι, γκολ είναι. Είναι γκολ του Αναστόπουλου. Φάνηκε ότι είχε γίνει φάουλ στο Γιανγκουδάκη, η προσωπική μου άποψη είναι ότι είχε γίνει φάουλ στο Γιανγκουδάκη, το χάφι της Κύπρου. Ο διαιτής άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί, κοιτάξτε εδώ πέρα. Και ο Αναστόπουλος πλάσταρε τον Χαρίτου κάνοντας το 3-1. Wouters als oplettend type. Rijkaard voor het doorsteken van achter naar voren. Vooral vanaf het middenveld spelend. Gullit met zijn eigen positie en zijn eigen Olympiakos. Migos, ook van Olympiakos achterin. Manolas van AEK. Van Vakulas van Panathinaikos. Spelbos inderdaad aan die rechterkant. Siloy op links. Zij zullen hun mannetje zoeken. Rijkaard aan de bal. Snel genomen, Sarafagos verbreukelen eruit. Oh. Ja, dit. Dat is snel. En een tegenvaller dus. Van de eerste orde. En dat is 1-0. Heel snel een tegenvaller. Sarafagos, die scoort. Van Schip. Gullit. Van der Gijp ineens. Boem. Hoekschop. Gestoken mensen. Variant op die vorige hoekschop. Apostolakis. Sarafagos. Oh, wat een goede aanval. Ja. Prima aanval. Apostolakis. Een bier over die lege hoek waar Wouters naar het textiel grijpt. En waar Van Breukelen er goed uit is, maar Gullit komt erachter. Koeman. Het opsluiten is goed. Maar hoe krijg je de boel werkelijk open? Koeman. Goed schot. Papadopoulos redding. Goed schot. Daar het doorkoppen, vervolgens het doelpunt. Het doelpunt van Van Basten. Het doorkoppen wat dan lukt bij deze zevende hoekschop in de wedstrijd. Bij die eerste paal verricht met name Spelbos het werk. En komt de zaak achterin in orde door Marco van Basten. Beheerst, cool ingeschoten. De helft. Spelbos. Van
Basten. Gullit, ja. Nee, oh, hij komt er maar naast. Hoe is het mogelijk? Want als die toch een bal panklaar op het hoofd gelegd kreeg door collega Van der Gijp, dan leek dat hier het geval te zijn. Ravakos. Mitropoulos. Ja, er staan er toch een paar naar elkaar te kijken zonder dat er iets gebeurde. Van Basten. Goede beweging. Gullit omhalen en... Daar is pech. Zo hoort het. Van Basten. Weer goed los. Weer goed los. Nou, Rijkaard. En Gullit niets bij Papadopoulos. Gullit. Bos. Van der Gijp. En Bosman en Van Schip. Of Bosman nu pas. Gullit. Omhaal en wat totaal. Wat een schitterende actie van Bosman. Gullit. Bosman paast af. Dit is niet prettig voor het Nederlands voetbal dat hier gelijk speelt. Dat tenminste nog wel. Τελικά της Γερμανίας, αλλά και στο οπωσδήποτε συμβολή έχει παίξει και ο τύπος ο οποίος έχει προβάλει πολύ την εθνική ομάδα τους τελευταίους μήνες. Στα χρόνια στη δεκαετία του 70 και το 82, όπως και το 74 πήρε την τρίτη θέση στο Μουντιάλ. Στο νέο φάουλ που έχει κερδίσει η ελληνική ομάδα. Ενώ έχει προωθεί για μια άλλη φορά ο Μανολάς, πιάνει την κεφαλιά ο Αναστόπουλος, δεν είναι και πολύ δυνατή. Καλά τοποθετημένος ο Καζιμιέρς προς τον Σμολάρεκ η μπάλα. Ο Μπονόβας κάνει το λάθος, ο Φούρτοκ βγαίνει μπροστά, πέφτει και ο Παπαδόπουλος και έχουμε κόρνερ. Ένα λάθος που έγινε από τον Μπονόβα, κοιτάξτε. Ο Μπονόβας θέλει να γυρίσει πίσω. Βγαίνει γρήγορα ο Φούρτοκ, βλέποντας, καταλαβαίνοντας στο... Ξέρει το παιχνίδι αυτό είναι αποφασιστική σημασία για την ελληνική ομάδα, όλοι μας το ξέρουμε. Βγαίνει ο Παπαδόπουλος, κάνει την μπάλα και μια ευκαιρία που δημιουργείται από το λάθος διώχνει Μανολάς, συχνά βγαίνει από την άμυνα. Πάλι σέντρα. Πιάνει κεφαλιά ο Κοφίδης, προσπαθεί να μπει μες στην φάση. Παραλίγο να γίνει ένα μπέρδεμα και ήρθε γρήγορα ο Βοητσίσκι. Στο μπέρδεμα εκεί των Πολωνών και στην επιμονή του Κοφίδη. Ήταν ο προηγούμενος, αυτός ήταν ο Ταρασίεβιτς. Κοφίδης, Μανολάς βγαίνει μπροστά στο σεντερφόρ, έχει τον Αναστόπουλο δεξιά. Προσπαθεί να ξεφύγει. Ναι, ο Μανολάς, ναι, μες στην περιοχή. Βγαίνει δεξιά, κόβει την μπάλα. Σεντράρει εκεί, η κεφαλιά του Αναστόπουλου δεν είναι δυνατή. Κάνε μια πολύ ωραία προσπάθεια ο Μανολάς δεξιά. Προς στιγμή φάνηκε ότι θα βγαίνει δεξιά για να κάνει το σούτο, αλλά τελικά συγκρότημα σοβαρό. Σαραβάκος σε μια προσπάθεια να ξεφύγει μόνος του, να παίξει τον αντίο με τον Σκαρτάδο. Μπαίνει στη φάση και ο Αναστόπουλος και ο Σαραβάκος κάνει το σούτ. Μια πολύ γρήγορη προσπάθεια, μια ωραία προσπάθεια του Σαραβάκου. Σαραβάκος, Αντωνίου. Μπονόβας, Αντωνίου, μπαλιά για τον Αναστόπουλο στην περιοχή. Είναι και ο Σαραβάκος στη φάση, κόβει τελευταία στιγμή ο Βτζόφς την μπάλα που έρχεται στον Βαβακούλα. Κάνει το σούτ ο Βαβακούλας και είναι κόρνερ. Ένα ωραίο σούτ του Βαβακούλας στο 55ο λεπτό. Σκαρτάδος, Αντωνίου, μετά που κινείται με πιο ρυθμό, πιο ουσία, πιο αφασιστικός αυτό το δεύτερο μήνο. Σκαρτάδος για τον Σαραβάκο. Ο Σαραβάκος επιχειρεί το σούτ και είναι γκολ. Είναι γκολ. Είναι γκολ στο 56. Δοκίμασε το πόδι ο Δημήτρης Σαραβάκος από πλάγια θέση. Πετάχτηκε ο Καζιμιέρσκι, δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα. Είναι το 1-0 στο 56. Με το δεύτερο γκολ του Σαραβάκου σε αυτό το πρωτάθλημα Ευρώπης. Ξανά η φάση, κοιτάξτε εδώ. Από πλάγια θέση και απ' έξω από την περιοχή. Δεν μπόρεσε ο Καζιμιέρσκι. Ενώ τινάχτηκε στην πλευρά και είναι το γκολ στο 56 του Σαραβάκου. Είναι το τρίτο του γκολ με την εθνική ομάδα και το δεύτερο, παραλαμβάνω, στο πρωτάθλημα αυτό Ευρώπης. Σε αυτόν τον όμιλο, να ξανά το γκολ.
Ο Μίχος στο φάουλ. Πιάνει κεφαλιά ο Σαραβάκος, Αναστόπουλος στην περιοχή, σπρώχνεται από τον Βοητσίσκι. Ο Πέτροβιτς λέει τίποτα, παίζεται. Διώχνει η ελληνική ομάδα με τον Μίχο και τον Σαραβάκο. Σαραβάκος που δίνει στο Μίχο, ο Μίχος που βρίσκει τον Αναστόπουλο που ξεφεύγει από τον Γκρούλ. Καταδιώξει από τον Γκρούλ, βγαίνει γρήγορο ο αρχηγός της ελληνικής ομάδας ο Αναστόπουλος. Μπες στην περιοχή ο Αναστόπουλος σε καλή θέση. Ο Αναστόπουλος, shoot corner. Του κλείσε το δοκάρι το αριστερό ο Καζιμιέρσκι. Λέσνιακ προσπαθεί, έρχεται ο Ταρασίεβιτς από τα χαφ και επιχειρεί το άστοχο σουτ. Και εδώ πάγκος των Πολωνών. Αντωνίου βγαίνει μπροστά, είναι και ο Μπονόβας, είναι και ο Σαραβάκος, βγαίνει και ο Κοφίδης από την άλλη πλευρά. Σέντρα για τον Κοφίδη, κεφαλιά του Κοφίδη, βγαίνει ο Καζιμίρσκι, χάνει την μπάλα, διώχνει τελευταία στιγμή ο Κρούλ. Μεγάλη ευκαιρία στο 80 ακριβώς. Καλό βέβαια. Ένα λεπτό ακόμα. Παπαϊωάννου. Ξανθόπουλος. Παπαϊωάννου. Αντωνίου που μάχεται, Ξανθόπουλος ελέγχει την μπάλα. Την κρατάει. Και κερδίζει και φάουλ. Φάουλ που κτιμήθηκε γρήγορα. Ο Αντωνίου θέλει να γυρίσει την μπάλα. Εκεί είναι ο Βοητσίσκι με τον Καζιμιέρσκι. Και η παλιά για τον Αναστόπουλο. Ο Αναστόπουλος πάντα για τον Αντωνίου. Δεν θέλει να κάνει σέντα, θέλει να κερδίσει χρόνο η ελληνική ομάδα. Ο Αντωνίου μάχεται εκεί ο Προύσικ. Σπρώχνει και ο Κρούλ. Μανολάς αφήνει την μπάλα να βγει. Ένα λεπτό καθυστέρηση. Οι Πολωνοί θα χτυπήσουν το πλάγιο και είναι το τέλος και είναι η νίκη. Είναι η νίκη της ελληνικής ομάδας 1-0 της Πολωνίας μετά από πολλά χρόνια. Η ελληνική ομάδα έχει ανακαιρίσει τους Πολωνούς από το 76 στο φιλικό παιχνίδι στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Η ελληνική ομάδα μεταμορφωμένη στο δεύτερο αυτό ημίχρονο και παίζοντας όπως θέλαμε να παίξει και όπως μπορούσε να παίξει, μας κάνει να ξεχάσουμε το μέτριο ποδόσφαιρο που έκανε στο πρώτο ημίχρονο, κάνοντας ένα πολύ ωραίο δεύτερο ημίχρονο, κερδίζει. Nagyobb herciked. Az Olympiakos. Mészáros teszi be nagyon jó középre, Kiprich. Az első helyzet, Détári még gól! Détári a kivágódó labdát biztos lábbal lövi a hálóba. Kitűnő volt már maga a támadás is. Szépen jön befelé a labda Mészárostól, kivágódik a kapustól, és halálos biztonsággal Détári. Bognár, Sallai. Kiprich. Bognár gyönyörűen veszi át, megpöccinti, gól, 2-0. 12. perc. Kiprich teszi, Bognár ahogy átveszi, már tempóelőnybe kerül, Papadopoulos indul kifelé, elegánsan átemeli fölötte, és már is 2-0, és még csak a 12. perc. Mitropoulos indult meg, Kofidis kapja a labdát. Les. Későn nézett ki a partjelzőre, egy picit Dieter Pauli. Mészáros 3! Az első negyedóra végén Mészáros Feri. Hihetetlen. Garami. Fantasztikusan jól szöglet, Mészáros úgy sétál bent, mintha semmi dolga nem lenne. Aztán jön a labdáért, csúsztatott fejes, Papadopoulos mellett, káprázatos negyedóra a Népstadionban.
el, Mitropulos fejelte ki, Sallai. Hajszán nagyon jó cselle, még egy csell. A továbbítás is jó, és kegyetlenül rápakolnak a lábára. Itt most már a kiállítás sem lenne meglepetés. Cselek Hajszánnál, és aztán oda lép Mitropulos. Piros kiállítás. Teljesen jogosan, most már annyira nyilvánvaló volt a szándékosság, hogy nem lehetett más ítél. 13. perc a második félidőben, Détári. Herédi. Gyönyörű, de milyen szép technikai megoldás volt. Garaba. 3-0 arányban vezetünk. Garaba. Sok a pepecselés, a labdatologatás, szinte álló helyzetben várják és adják, illetve kapják a játékosok a labdát. Így nem is lehet a görögöket lerázni. Kiprich, amint lendületből ott a helyzet, és megfogja a labdát Papadopoulos. Nem tudok mást mondani, amint futásra kényszerítjük a görög védőket, lendületből ér. Koeman. Ja, doelpunt! Je zat er een beetje op te wachten om van afstand te gaan schieten op dit lastige veld. Wetende woorden tot zijn verdedigers, maar dat is onzin. Hij is gewoon te snel naar de hoek. Gilhuis in de spits, Kruisen achterin. Gilhuis. Goeie actie van Gerard Vanenburg. Prima gegeven. En het is Gilhuis die dat afmaakt. De keeper die loopt daar wel heel raar, dat moet er aan worden toegevoegd. Maar het is Gilhuis die daar... Goed, prima gezien. Doelpunt. Hij ziet die keeper zich instellen op een voorzet. En denkt dan, nou dan schiet ik er maar aan die andere kant van die keeper. Die keeper niet nu, maar die moet nu terug uit zijn voorgaande stand.